ίδια η σοβαρή τηλεόραση. Στο λέω με την ευκαιρία. Στο λέω με την ευκαιρία που. Δεν καταλαβαίνω το συγκερασμό. Ποιος είναι ο θήτης, ο ουσιαστικός, αυτά τα περιοδικά που βγάζουν τα σκάνδαλα στα εξώφυλλά τους, ή η τηλεόραση στα παράθυρα, στις ειδήσεις της. Και στο λέω με την αφορμή της γυναίκας που κατηγορήθηκε 2 χρόνια πριν. Αυτό είναι φοβερό. Και δικάστηκε από τα μίντια ότι ήταν αιμομίκτης, ότι σκότωσε το παιδί. Αυτό μπορεί να σε φτάσει στην αυτοκτονία. Αυτό είναι η χαμένη τιμή της Καταρίνα Μπλουμ κανονικά. Εκεί. Δεν είναι. Εκεί είναι ο θάνατος αλεπούς. Και δεν είναι μόνο αυτό. Είναι το ότι κανένας δεν πήρε πίσω. Δηλαδή δεν είχαν τη λεβεντιά να βγουν και να πούνε ότι αυτό το δεν αθώθηκε ποτέ από τα μίντια, ενώ καταδικάστηκε. Τον ξεφτυλίσαμε. Αυτό είναι τραγικό. Τώρα τα σκανδαλοθυρικά περιοδικά, θέλω να σου πω το εξής: τα περισσότερα, αν εξαιρέσουμε 2-3, πόσα είναι, 1-2 που όχι που διασταυρώνουν, που δεν ασχολούνται με το παντρεύτηκε η Ρούλα, δεν παντρεύτηκε η Ρούλα, τι θέλει ο ένας, δεν τι θέλει ο άλλος, ανυπόστατα τελείως. Και όλα έχουν να κάνουν με τέτοια, με γάμους, με νηφικά, με κρεβάτια και με τσακωμούς. Τα θέματα τα αγαπημένα είναι γάμοι, τσακωμοί. Έτσι. Λοιπόν, και τα περισσότερα όλα είναι ανυπόστατα. Λοιπόν, αν εξαιρέσουμε αυτό, τα σκανδαλοθυρικά περιοδικά δεν έχουν βλάψει υπολείψεις, δεν μπορούν να σπηλώσουν υπολείψεις. Δηλαδή, τώρα, εσένα, θέλω να σου πω δώσω αυτό το πολύ μικρό παράδειγμα. Πες ότι κάποιος γράφει, ας πούμε, ο Μαστοράκης είναι γκέι. Θα σε πειράξει? Γιατί εμένα δεν θα με πείραζε καθόλου να μου γράφανε. Να σου γράφανε είσαι γκέι, δεν θα σε όχι πείραζε. ότι είμαι γκέι, να μου γράφανε. Κάτσε μισό λεπτό. Με το ίδιο νόμισμα θα σε ρωτήσω. Θα σε πείραζε να σου γράφανε είσαι γκέι? Όχι, καθόλου θα με πείραζε. Καθόλου δεν θα με πείραζε να μου γράφουν ότι είμαι γκέι. Δεν είναι ότι μας πειράζει όταν μας δίνουν μια ετικέτα που και οι περισσότεροι ξέρουν τι είμαστε και τι δεν είμαστε. Πώς θα με πειράξει? Όταν ξέρουν ότι είχα στη ζωή σου 10 γυναίκες, μία προς μία κλπ. Όταν ξέρουν ότι εγώ είχα στη ζωή μου δύο γάμους, ας πούμε, μέχρι στιγμής πίσω μου και παιδιά, κακόφασαρίες. Πώς θα το πούμε? Αυτό δεν είναι αποδεικτικό στοιχείο, γιατί πολλοί closet homosexuals είχαν και γυναίκες ζωή και γάμους. Λάθος, όλα είναι αποδεικτικά, διότι οι περισσότεροι έτσι και κλεισμένων των θυρών ομοφυλόφιλοι είχαν ένα γάμο για ξεκάρφωμα. Το πολύ. Που κράτησε 3-4 μήνες, ναι, κλπ. Φεύγουμε από το θέμα. Δεν είναι εκεί η ουσία. Η ουσία είναι ότι τα σκανδαλοθυρικά περιοδικά δεν βλάπτουν όσο η τηλεόραση υπολείψεις, γιατί δεν τα παίρνει κανείς σοβαρά. Όχι. Τι να γράψουν αυτά που διαβάζω, ας πούμε? Ότι γιατί η Ρούλα δεν παντρεύεται, γιατί μήπως είναι παντρεμένος ο άλλος, μήπως δεν την παίρνει, μήπως αυτό. Πράγματα που δεν. Που τα διαβάζει δηλαδή και μόνο να γελάσει. Μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι ζούμε 15 ώρες σε ένα ρυθμό δουλειάς φρενήρι, και το ξέρεις εσύ καλύτερα. Έχουμε άλλες 15 ώρες για καυγάδες, για ίντριγκες, για να καθίσουμε να σκεφτούμε όλες αυτές τις ιστορίες που κατά καιρούς γράφονται. Θα έλεγα ότι το ωραιότερο κατασταλτικό στη δική μας τη ζωή είναι η πολλή δουλειά. Δεν έχουμε ούτε κέφι, ούτε χρόνο, ούτε αντοχή να τσακωθούμε μετά. Όχι βέβαια. Δεν θυμάμαι πότε ήταν η τελευταία φορά που τσακώθηκα, αλλά θυμάμαι στα σίγουρα ότι η τελευταία φορά που θα κάνουμε break, τουλάχιστον για τώρα, είναι αυτή εδώ τη στιγμή και θα ξαναγυρίσουμε στον Αντένα και στο Αργά με τη Μαλβίνα Κάραλη. Ξανά, θα είμαστε εκεί. Πίσω στο Intercontinental για περισσότερο Αργά με τον Νίκο Μαστοράκη. Όπως δεν μπορεί κανείς να αρνηθεί η τελευταία χάρη σε μελοθάνατο, δεν μπορούσα να αρνηθώ στη Μαλβίνα. Κούφια η ώρα. Δεν καταλαβαίνεις. Προληπτική, Κούφια η ώρα, αδερφέ μου, θα περίμενε κανείς από γυναίκα σαν και εσένα που είναι τετράγωνη, χτισμένη κλπ. Τετράγωνη, αλλά. Η πρόληψη, έτσι. Τετράγωνη, αλλά ο Μούρο ρίεται. Μέσα στην τρύπα όλοι, η τετράγωνη. Δεν μπορούσα λοιπόν ποτέ να της αρνηθώ να καπνίσει στην εκπομπή, και εγώ έχω αισθητικές αντιρρήσεις με έναν άνθρωπο που καπνίζει σε μια εκπομπή. Εδώ, αφού σε καλμάρει και αφού απέτυχε τον μπαλάκι από πέρυσι που το έχεις από το Αργά να σκόψει το τσιγάρο. Δες με σαν φίλο, μην έχεις αισθητικές αντιρρήσεις. Ναι, γλυκιά μου, με τους φίλους δεν έχω γυναικείο φίλο. Δεν έχω αισθητικές αντιρρήσεις καθόλου με τους φίλους μου. Και σε βλέπω σαν φίλο εξάλλου. Σαν φίλο, έτσι. Πες μου για τα πρόσωπα της εποχής, θα σου λέω ονόματα να μου τους σχολιάζεις. Πες μου εσύ τα πρόσωπα της εποχής που είσαι πιο μέσα και τα. Μίλησε για τη Ρούλα, την Κορομιλά. Εγώ είμαι έξω. Που είναι συνέχεια στο μάτι του τύπου, στο μάτι του ενδιαφέροντος. Ναι, είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Πες μου για την προσωπική σου γνώμη. Η προσωπική μου γνώμη την έχω ξαναπεί. Η Ρούλα κάνει ψυχαγωγικό πρόγραμμα και το να ζητάει κάποιος από τη Ρούλα να εμφανίζεται σαν την Αρβελέρ
είναι τουλάχιστον κακόγουστο. Τουλάχιστον όχι κακόγουστο, είναι κύρ. Είναι βαθιά κύρ αυτό το πράγμα. Είναι η ίδια μαλακία με το να θέλουμε την Άντζελα Δημητρίου, παραδείγματος χάρη, να ξέρει ναι, από εκεί είχε γίνει αυτή η μικρόψυχη ιστορία. Δεν είναι μικρόψυχη αυτή η μικρόψυχη ιστορία. Δεν ξέρει τον ποιητή. Χεστήκαμε. Άλλη δουλειά κάνει. Μα όλα αυτά δεν πιστεύεις ότι. Άσε που ο Καζαντζάκης τα είχε γράψει και την Οδύσσια. Το είπε η γυναίκα. Μετά αναγκάστηκε δηλαδή η γυναίκα να σουργελιαστεί και να πει ότι ναι, μα είναι και ποιητής ο Καζαντζάκης. Δηλαδή θεώρησε ενοχή τεράστια, ας πούμε. Με άλλα λόγια, για τους ανθρώπους που κάνουν ψυχαγωγικά προγράμματα έχεις απαλλακτικά. Δεν θεωρείς ότι ένας άνθρωπος βγαίνει δημόσια Θεωρώ ότι πρέπει να μιλάει μία γλώσσα στοιχειωδώς σωστή. Τα ελληνικά στοιχειωδώς σωστά. Αυτό είναι δοσμένο, ναι. Από εκεί και πέρα όμως. Εγώ αγαπώ και τη γενοδορία που δείχνει η Ρούλα στην εκπομπή της, ξέρεις, που σου στείνει ένα βάθρο ωραίο κλπ. Μα πας εκεί, αγάπη μου, πας απλήρωτος. Έτσι κι αλλιώς. Φοράς τα ρούχα σου, ξεσηκώνεις ένα ολόκληρο μηχανισμό, χάνεις το χρόνο σου. Δεν θα πας για να σε γδάρει ένας άνθρωπος. Που συμβαίνει όμως σε άλλες εκπομπές, έτσι δεν είναι? Ναι. Σε καλούν για να σε ξεφτυλίσουν κατά το μέγεθος του δυνατού. Ναι, και αν τους επιτρέψεις. Και αν τους επιτρέψεις. Και αυτό το θεωρώ επίσης πολύ κακόγουστο. Είναι άλλο. Δηλαδή, πώς να σου πω, υπάρχει ένα εξαίσιο παράδειγμα στο τελευταίο βιβλίο του Κούντερα, την Αθανασία. Πάλι ο Κούντερα. Δεν γίνεται. Είναι πάλι ο Κούντερα ο Ρημάδης. Έλεγα πότε θα βγει στη συζήτηση. Είναι Ευαγγέλιο αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, είναι πραγματικά ένας τυφλοσούρτης για τις ανθρώπινες σχέσεις. Το Ευαγγέλιο τι είναι? Αλλά και για την. Αυτό που λέει ο κόσμος, Ευαγγέλιο. Αλλά το Ευαγγέλιο το ίδιο τι είναι για σένα? Ναι, είναι ένας. Το διάβασα και επειδή δεν είχε μεγάλη σχέση. Το διάβασα τα τελευταία χρόνια. Διάβασα όχι το Ευαγγέλιο, διάβασα την Καινή Διαθήκη. Για την Παλαιά την είχα διαβάσει έτσι κι αλλιώς. Πραγματικά είναι οδηγός. Είναι οδηγός. Και ιδίως όσον αφορά στη γλώσσα. Και αυτές οι εβδομάδες, θέλω να πω, που για πρώτη φορά άρχισα να τις παρακολουθώ τα τελευταία 2-3 χρόνια, η Μεγάλη Εβδομάδα, η Παρασκευή με τους χαιρετισμούς, πώς λέγεται, Παρασκευή δεν είναι? Μεγάλη Παρασκευή. Όχι, δεν είναι Μεγάλη Παρασκευή, είναι η πρώτη, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη Παρασκευή με τους χαιρετισμούς. Πραγματικά είναι σεμινάριο και γλωσσικό και νοηματικό και ιδεολογικό. Δεν έχω καμία σχέση με τους. Αυτό δεν το συζητάω. Το τριμητόνιο δεν το συζητάω. Που είναι μέσα στην ψυχή μου από όταν γεννήθηκα. Αλλά ναι. Τι λέγαμε για τον Κούντερα. Υπήρχε λοιπόν ένα παράδειγμα το δημοσιογράφο. Φωνάζει ο δημοσιογράφος τον πολιτικό. Και τον ερωτάει τον πολιτικό. Πέστε μου τα σχέδιά σας, ας πούμε, για την προεκλογική σας εκστρατεία, τι θα πείτε, τι θα κάνετε. Και στη συνέχεια του την έχει φυλαγμένη. Ναι, αλλά το γιο σας που τον πιάσανε αλκοολικό, ο άνθρωπος δεν θέλει να μιλήσει για το γιο του που τον πιάσανε να οδηγεί μεθυσμένος. Επανέρχεται ο μικρόψυχος στο γιο του. Δεν αφορά ο γιος του πολιτικού. Αφορά ο ίδιος ο πολιτικός αν τον πιάσανε μεθυσμένο ή όχι. Αποτέλεσμα, του απονέμει το βραβείο της γαϊδουροσύνης ο ήρωας του δημοσιογράφου μέσα και λέει ότι ο κύριος τάδε δημοσιογράφος προάγεται σε σκέτο γάιδαρο. Λοιπόν, αυτό το σκέτο γάιδαρο εγώ στη ζωή μου δεν τον θέλω. Ούτε να τον δω στην τηλεόραση, ούτε να καθίσω να παρακολουθήσω μια εκπομπή. Υπάρχουν αρκετοί σκέτοι γάιδαροι όμως στην τηλεόραση σήμερα, δεν υπάρχουν οι άνθρωποι που σου θυμίζουν κατά κάποιο τρόπο βρικόλα και ζουν από το αίμα των άλλων. Δηλαδή, αν χυθεί αίμα, αυξάνεται η θεαματικότητά τους και το καμαρώνουν και κάνουν τα πάντα για να χυθεί αίμα. Ναι, αλλά το αίμα σίγουρα στην άσφαλτο θα χυθεί και σίγουρα η κάμερα θα είναι εκεί. Δεν μιλάω για την άσφαλτο, μιλάω για το αίμα που χύνεται μέσα στο στούντιο. Ξέρεις που με ενοχλεί εμένα? Στις αντιπαραθέσεις. Εμένα με ενόχλησε το αίμα που χύθηκε όταν πλησίασε η κάμερα το Μάνο Χατζηδάκη πάνω στο φορείο. Αυτό το αίμα με ενοχλεί. Γιατί ο άνθρωπος αυτός σε μια ζωή παράμερα θεωρούσε κόλαση την διαφάνεια στη ζωή του, δεν το θέλησε ποτέ και ξαφνικά η κάμερα ήταν εκεί. Αυτό θεωρώ το μεγαλύτερο ατόπιμα των τελευταίων ετών. Δεν σε ενοχλεί το αίμα της ιδιωτικής ζωής που ξεφτιλίζεται προς χάριν του σοου? Εκεί αθώο θύμα δεν υπάρχει. Εκεί πας μόνος σου. Εκεί πας μόνος σου, εκτός κι αν πας πίσω από κλειστά παράθυρα. Αυτό είναι η αισχρότητα. Η αισχρότητα είναι να παραβιάσει τα κλειστά παράθυρα. Η αισχρότητα της κρυμμένης κάμερας εννοείς? Είναι φρικτό αυτό. Από όλα τα αθώα θύματα που έχουν περάσει τον τελευταίο καιρό από τέτοιες εκπομπές, ποια είναι τα αγαπημένα σου? Μου έλεγες προηγουμένως ότι. Οι διενέξεις αυτές είναι συγκλονιστικές. Ότι σου άρεσαν πολύ αυτοί που πήγαν στο Τριανταφυλόπουλο αυτό το καταπληκτικό, η καταπληκτική ταινία που την έβλεπα και είχα πεθάνει στα γέλια. Και βγήκανε μετά όλοι οι δημοσιογράφοι, κριτικοί, περισσότεροι τουλάχιστον, χάνοντας εντελώς το κριτήριο του τι είναι κωμωδία και τι δεν είναι. Και πώς αυτοί οι άνθρωποι σύρθηκαν εκεί για να παίξουν τους ρόλους τους, να γελάσει μαζί τους στο Πανελλήνιο δηλαδή. Και γράψανε σαν να ήταν, ας πούμε, αυτή η εκπομπή αυτή που θα έθετε τις βάσεις για τον επαναπροσδιορισμό των ανθρωπίνων σχέσεων.
τα επόμενα 50 χρόνια. Εσύ, αν τους είχες αυτούς, τους έβαζε κάθε μέρα στην Νομίζω εκπομπή ότι να μόνο η κάνουν Μαρία διάλογο? Παπαδοπούλου βγήκε και έγραψε ότι πραγματικά είναι κωμωδία. Δηλαδή αυτό που ήταν στην πραγματικότητα. Ήτανε κωμωδία, ναι. Τρομερή. Ήτανε κωμωδία Νομίζω, που δεν είμαι σίγουρη. ακόμα και αν είχες γράψει πολύ προσεκτικό σενάριο, Δεν το έφτανες. με 6 αναθεωρήσεις δεν μπορούσες ποτέ να γράψεις, να φτάσεις σε εκείνη την ατάκα που ο πατέρας, όταν ο άνθρωπος αυτός, ο αξιολύπητος, είπε ότι εγώ την κόρη σου τη σεβάστηκα, ο πατέρας του είπε έπρεπε να την έχεις πηδήξει. Βέβαια. Γιατί είσαι αδερφή επειδή την έχεις Και βγες και στη Συγκρού. Συγκρού. Ήμουν πάνω σε ένα κρεβάτι. Αυτό είναι, αγάπη μου, είναι το αστείο με σάρκα και οστά. Αυτό είναι μια σχολή τσέχικη, ξέρεις που έρχεται από εκεί, μαζί με πολύ Κάφκα από πάνω και σε κάνει, δηλαδή με όλη αυτή την τραγωδία, να κάνεις να κρατάς την κοιλιά σου από τα γέλια και να λες πάρτε από μπροστά μου αυτούς τους αξιοθρήνους ανθρώπους, μου σπαράζουν την καρδιά. Έτσι έκανα και εγώ. Ήμουν και εγώ σε ένα κρεβάτι και το βλέπα χωρίς να μπορώ να το πιστέψω. Έλεγα ότι βλέπω την ωραιότερη ανθρώπινη κωμωδία. Εμείς γελούσαμε μέχρι δακρύων πάνω σε αυτό το κρεβάτι που σου λέω, πάνω στην ίδια την καριόλα. Που δεν είναι η καριόλα για να κάτσει να γελάσει. Λοιπόν, είχαμε φύγει. Ωραία, μιλήσαμε για τη Ρούλα και συμβαίνει να έχω και εγώ τις ίδιες απόψεις. Ότι πρόγραμμα για το δεν υπάρχει κανένας λόγος να την πέφτει κανείς στη Ρούλα, δεδομένου ότι η Ρούλα κάνει πολύ καλά τη δουλειά της. Και δεν είναι μόνο αυτό, είναι το ότι κάθε Δευτέρα υπάρχουν άνθρωποι που χρησιμοποιούν το κλισέ. Φτάνει πια, κυρία μου, σας βαρεθήκαμε. Και είναι αυτοί που καθίσανε. Γιατί κάθεσαι και είδες αυτό, αγάπη μου, και δεν κάθεσες να δεις ένα ντοκιμαντέρ, ας πούμε, στην ΕΤ2, που είχε συγκλονιστικά ντοκιμαντέρ. Έβλεπα ένα σε σχέση με την υγεία χτες, που έλεγε ότι. Ένα συγκλονιστικό πραγματικά. Το έχει κάθε Σάββατο το έβλεπα, ναι. Και έλεγε ότι ο στόχος, ότι όλοι οι υγιείς έχουν έναν άξονα στη ζωή τους. Είχαν κάνει μια μελέτη. Έχουν στόχο, δηλαδή κοιτάνε προς το μέλλον και γελάνε. Άρα δηλαδή το γέλιο είναι η υγεία που λέει ο λαός. Ισχύει. Μπράβο. Και αυτό έβγαινε, ξέρεις, και ήταν μια εκπομπή καταπληκτική. Κάτσε και δες αυτή και γράψε ένα θετικό. Αλλά το θετικό δεν έχει πέρασει. Με αποτέλεσμα ο άλλος να προσπαθεί αφενός να μας πείσει ότι δεν του αρέσει αυτό που βλέπει, μα δεν θα το βλέπεις άμα δεν σου άρεσε. Και δεύτερον, ας πούμε, να προσπαθήσει να περάσει μια μπλαζέ στάση πάνω σε ένα πράγμα που εξορισμού έχει αρνηθεί. Ναι, μου θυμίζει την υποκριτική νοοτροπία του ανθρώπου που βλέπει πορνό στην τηλεόραση επί 2 ώρες, αλλά τηλεφωνεί να διαμαρτυρηθεί μετά τους τίτλους τέλους. Ναι, φυσικά εννοείται. Εντάξει, αυτά θα συμβαίνουν πάντα γιατί εντάξει, η υποκρισία, ο κουακερισμός είναι και σπορ. Υπάρχει συνάδελφός σου που να τον θαυμάζεις απέραντα στην τηλεόραση και χωρίς επιφύλαξη? Τώρα πρέπει να δείξω τη γενεοδορία μου. Ναι, βέβαια. Πρέπει να δείξω. Εάν υπάρχει ίχνος γενεοδορίας μέσα σου, που να μην έρχεται σε κατευθείαν σύγκρουση με την αισθητική σου και την προσωπική σου ειλικρινή γνώμη. Απεριόριστα δεν υπάρχει περίπτωση να σου πω ότι θαυμάζω έναν άνθρωπο. Περιορισμένης ευθύνης τώρα μου πας. Κοίταξε, πιστεύω πως όλοι οι άνθρωποι που έχουν βγει στην τηλεόραση και έχουν παραμείνει ένα διάστημα, στα σίγουρα κάτι κάνουν. Πολύ πολιτική απάντηση, διπλωματικότατη. Θα την περίμενα από πολιτικό, όχι από σένα. Όχι. Στα σίγουρα κάτι κάνουν. Ο Χατζηνικολάου έφερε ένα καινούριο στυλ στην τηλεόραση. Αυτό, το συγκεκριμένο. Ένα αγγλοσαξονικό στην καρδιά της γαϊδουροσύνης, στην καρδιά του, αν θέλεις, του ξέκολου. Όχι του ξέκολου. Του ξεσουργελιάσματος των πάντων, έτσι. Και νομίζω δεν χάρισε κάστανα σε πολλούς. Ο Παναγιωτόπουλος με αυτή τη συνέντευξη που έκανε τώρα με τον ΠΚΚ ήταν συγκλονιστικός. Ακριβή στιγμή του. Ποιος είναι ο ΠΚΚ? Ο ΠΚΚ είναι αυτό, ο αρχηγός του κινήματος. Μάλιστα. Ο αρχηγός των Κούρδων. Επειδή είμαι και λιγάκι άσχετος. Των Κούρδων. Ο Παναγιωτόπουλος την έκανε την συνέντευξη. Ήταν καταπληκτική. Είχε κάνει βέβαια και το τέρας με την Sharon Stone, δεν το συζητάω, που είχε κομπλάρει. Δηλαδή όλοι έχουν κάποιες πολύ καλές στιγμές. Η Στάι έκανε ένα εκπληκτικό δελτίο ειδήσεων. Δεν μπορώ να σου πω ότι τώρα με τρελαίνει σε αυτό που έχω δει, όσες φορές το έχω δει. Η Λιάννα άφησε εποχή κάνοντας τις συνεντεύξεις της παλιότερα στο Μέγα. Τότε που ήταν και ένα ντεκόρ που τέριαζε στην αισθητική της. Γιατί κρινόμαστε συνήθως από μία αποτυχία μας και κανείς δεν θυμάται τις επιτυχίες? Δεν ξέρω γιατί. Στον Πάνο τον Παναγιωτόπουλο βιάστηκαν να του τρίψουν στη μούρη την ιστορία του Λεβέντη για πάρα πολύ καιρό. Αλλά κανείς δεν βγήκε ποτέ να πει σε υπεράσπιση του Πάνου τις φορές. Όχι, βγήκαν. Βγήκαν ποιοι? Βγήκαν. Και τώρα και με τη συνέντευξη αυτή που έκανε βγήκε όλος ο κόσμος. Θέλω να πω ότι όλοι έχουν να επιδείξουν πολύ καλά πράγματα, που όμως όλα αυτά για μένα,
αν θέλεις, χωρίς να έχω χωρίς να θέτω κανένα μέτρο αυτή τη στιγμή συγκριτικό, βγάζοντας έξω τον εαυτό μου, σε ένας άνθρωπος που βλέπει πολύ τηλεόραση, αλλά που βλέπει και τελείως άλλα πράγματα, μόνο τις τσίχλες για τα μάτια, αυτές μ' αρέσουν. Όλα αυτά ήταν μέσα στα πλαίσια μιας δημοσιογραφίστικης λογικής. Και εμένα η δημοσιογραφίστικη λογική δεν με αφορά. Δεν με αφορά να φέρω 10 ανθρώπους σε ένα τραπέζι και να πει ο καθένας τη γνώμη του και να κλείσω την εκπομπή. Όχι. Ίσως επειδή δεν ένιωσα και ποτέ ο μεσάζοντας ανάμεσα στο κοινό και στον άνθρωπο. Μήπως η τηλεόραση μας παραπασχολεί, Μαλβίνα? Το έχω πει κατά καιρούς και μήπως νομίζω το έχω ξαναπεί. Άδικα και την προηγούμενη φορά. Μα σου είπα ότι πρώτον είναι η απουσία των ανεβασμένων ρολών στην προσωπική μας ζωή. Είναι αυτή η πυρηνική οικογένεια, η κλειστή, η κοκκουνισμένη. Ο κομμουνισμός πέθανε, ζήτω ο υπαρκτός κοκκουνισμός, ξαφνικά, που όλοι κάτω από ένα πάπλωμα και μέσα στην τηλεόραση χωμένοι. Εντάξει, εννοείται αυτό. Είναι επίσης η τηλεόραση αυτό που έχει, γιατί τα πάντα έχουν οικονομική βάση, αυτό που έχει τα πολλά λεφτά και αυτό εξοργίζει. Είναι το ίδιο που γινόταν στην προηγούμενη δεκαετία με τη διαφήμιση. Όλοι έπνεαν μένα κατά της διαφήμισης. Γυναίκα το πορνό σε προσβάλλει. Μην βάζετε μία γκόμενα ξεπλωμένη πάνω σε ένα αυτοκίνητο. Δηλαδή πράγματα τα οποία ήταν τόσο αστεία. Μην μπερδεύετε τον ένα πίνακα του Βερμέρ με ένα γιαούρτι. Γιατί να μην τον μπερδέψω? Αν δεν έχει χρηστική αξία το έργο τέχνης, τι θα έχει χρηστική αξία? Όχι, βάλτε και τον Μόζαρτ καπάκι. Το Ρέκβιεμ, ποιον είχαν βάλει τα μπαρίλα? Το Ρέκβιεμ του Μόζαρτ είχαν βάλει, ναι. Κάντε ό,τι θέλετε. Το έργο τέχνης είναι εξορισμού για να έχει χρηστική αξία. Ακόμα και στη διαφήμιση να χρησιμοποιείται. Και γίνονται κάποιοι θόρυβοι γραμμής, ας πούμε, που στην ουσία εκείνη τη στιγμή ένας άνθρωπος προσπαθεί να τονίσει τη ιδιαιτερότητά του από τους άλλους, δεν ανήκω σε εσάς, να καθίσει στην άκρη, να το δει πολύ καλά αυτό, να το γρονθοκοπήσει, απ' έξω όμως, και με λίγα λόγια να προσπαθήσει να γίνει τι? Η λεκτική συνείδηση του καιρού του. Γιατί η ηθική δεν μπορεί να είναι. Η ηθική συνείδηση είναι μόνο οι επαναστάτες και οι διανοούμενοι. Πώς να το κάνουμε σε αυτή τη ζωή? Σε ανησυχεί αυτό που είπαν τελευταία τα μέλη του Ραδιοτηλεοπτικού Συμβουλίου, ότι μέχρι το έτος 2000 θα έχουν χρεοκοπήσει όλα τα κανάλια. Και τι να με ανησυχήσει? Είμαι καναλιτζού, εγώ έχω συνδέσει τη ζωή μου που έκανα κανάλι. Έχω ταυτίσει τα συμφέροντά με τα συμφέροντα κανένας εργοδότη. Ουδέποτε μου έχει συμβεί αυτό.